Ξέρεις τι συμβαίνει στο ανθρώπινο σώμα όταν η πίεση 9 ατμοσφαιρών πέφτει στο 0 σε κλάσμα δευτερολέπτου. Το 1983, στην πλατφόρμα άντλησης πετρελαίου Byford Dolphin, στη Βόρεια Θάλασσα, 4 δίτες βρίσκονταν μέσα σε ένα υποβρύχιο θάλαμο, δούλευαν σε βάθος, κάτω από τεράστια πίεση και ήταν έτοιμοι να ανέβουν. Τότε μια μηχανική βλάβη άνοιξε την πόρτα του θαλάμου πριν την ώρα της. Δεν πρόλαβαν να καταλάβουν τι έγινε. Η αποσυμπίεση ήταν στιγμιαία. Το σώμα δεν αντέχει κάτι τέτοιο. Τα αέρια στο αίμα μετατρέπονται αμέσως σε φυσαλίδες. Οι ιστοί διαστέλλονται. Τα όργανα καταραίουν. Οι έρευνες που ακολούθησαν κατέγραψαν λεπτομερώς τι βρήκαν οι διασώστες μέσα στο θάλαμο. Αυτές οι αναφορές είναι από τις πιο σκληρές στην ιστορία βιομηχανικών ατυχημάτων. Το πιο τρομακτικό δεν είναι η αβεβαιότητα, είναι η ακρίβεια. Η φυσική δεν αφήνει περιθώρια. Ξέρουμε ακριβώς τι έγινε. Βήμα-βήμα, δευτερόλεπτο με δευτερόλεπτο, και αυτό το κάνει αδύνατο να ξεχαστεί.